Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε τα πιο αφράτα ψωμάκια που θα έχετε δοκιμάσει ποτέ να φτιάξετε στο σπίτι σας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Οπότε θέλω σε ένα μπολ θα ξεκινήσουμε με 300 γραμμάρια γάλα. Το γάλα το θέλουμε κρύο από το ψυγείο, δεν μας πειράζει καθόλου. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσω 2 μέτρια αυγά, 8 με 9 γραμμάρια ξηρή μαγιά, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη κρυσταλλική. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να χτυπήσουμε να διαλυθεί πάρα πολύ καλά η ξηρή μαγιά. Οπότε πάρα πολύ καλή δουλειά θα μας κάνει το σύρμα μας. Δείτε πόσο καλά έχει διαλυθεί η μαγιά και έχουμε δώσει αέρα μέσα στο μείγμα, έχει κάνει αφρό. Αυτό ακριβώς θέλουμε. Τώρα θα αφήσω το σύρμα μου και θα ρίξω το μισό μου αλεύρι. Αλεύρι Αμερικής με πρωτεΐνη 13,20%. Πάρα πολύ σημαντικό για το ποσοστό της γλουτένης. Οπότε θα ρίξω το μισό μου αλεύρι και σε αυτή τη φάση θα ρίξω το αλάτι μου και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Αυτό που θέλω να πετύχουμε είναι να γίνει ένας ωραίος χυλός. Βλέπετε, πρέπει να φύγουν οι σβόλοι που έχει από το αλεύρι. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Κοιτάξτε, δεν έχει ούτε ένα σβόλο. Πολύ ωραία. Το σύρμα μας έχει κάνει τη δουλειά του, οπότε θα πάει στα άπλυτα και θα χρειαστώ μια ξύλινη κουτάλα. Ωραία, πάμε να συμπληρώσουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Συνολικά το αλεύρι μας είναι 550 γραμμάρια. Εδώ θέλω να τονίσω, θέλει προσοχή γιατί όλα τα άλευρα δεν είναι ίδια. Εγώ χρησιμοποιώ αλεύρι Αμερικής που έχει πρωτεΐνη 13,20% και είναι από σκληρά σιτάρια. Οπότε εσείς αν βάλετε ένα αλεύρι για τσουρέκι μπορεί να σας χρειαστεί λίγο παραπάνω γιατί είναι από μαλακά σιτάρια. Και ανακατεύω με την ξύλινη κουτάλα μέχρι που να έχω μια εύπλαστη ζύμη. Αφού φτάσουμε σε αυτή τη σύσταση θα αφήσω την ξύλινη κουτάλα και θα ζυμώσω με τα χέρια. Τώρα σιγά σιγά θα προσθέσουμε και το αγελαδινό μας βούτυρο. 100 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό και το προσθέτουμε με δόσεις. Το βούτυρό μας φυσικά είναι ιωμένο και σε θερμοκρασία δωματίου ή χλιαρό να είναι. Μετά από περίπου 10 λεπτά ζύμωμα θα βάλουμε και την τελευταία μας δόση. Ωραία, εφόσον έχει απορροφήσει όλο το βούτυρο, κοιτάξτε τι ζύμη κάναμε. Βλέπετε. Έτσι τη θέλουμε τη ζύμη, βελούδινη. Και τώρα θα τη βάλω μέσα στο μπολ, θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα αφήσουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί περίπου 2 με 3 ώρες να ξεχυλήσει από το μπολ. Θα τα πούμε μετά. Η ζύμη μας έχει φουσκώσει. Κοιτάξτε πόσο τούμπανο έχει γίνει. Πάμε τώρα να την ξεφουσκώσουμε. Τώρα το κάθε μπαλάκι θα το μετρήσουμε 130 γραμμάρια. Πάμε λίγο να σας δείξω την τεχνική. Παίρνω το ζυμαράκι και κλείνουμε όλες τις άκρες προς τα κάτω, προς τα μέσα, ώστε να δημιουργηθεί ένα μπαλάκι. Και σμπρώχνουμε με τα δάχτυλα προς τα μέσα να κλείνει, έτσι.
Ωραία, τώρα θα τα σκεπάσουμε και θα τα αφήσουμε να φουσκώσουν. Κοιτάξτε πως έχουν φουσκώσει. Πάμε τώρα σιγά σιγά να τα ξεσκεπάσουμε. Θέλει μεγάλη προσοχή, μη σας σκάσουνε. Πολύ ωραία. Για το άλυμα από πάνω θα χρειαστούμε ένα μέτριο αυγό και μία κουταλιά της σούπας γάλα. Χτυπάμε πάρα πολύ καλά. Και ήρθε η ώρα για ψήσιμο. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις σε καλά προθερμασμένο φούρνο για περίπου 20 με 25 λεπτά. Τα βάζουμε στην πρώτη τελευταία σχάρα με γρήγορες κινήσεις για να μην μας ξεφουσκώσουν. Πω, τι κάναμε. Ορίστε τα ψωμάκια που θέλατε. Ορίστε. Θα τα αφήσουμε να κρυώσουν τώρα καλά και μετά να τα δούμε. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου. Κάντε αυτά τα ψωμάκια, είναι υπέροχα, είναι πάρα πολύ αφράτα. Κάντε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.